Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε και σε αυτό το σκέλος του Roadshow Skater Plus 2024. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Skater Plus που μας έφερε όλους μαζί εδώ πέρα κοντά. Είμαι ο Γιώργος Αποζιάρης από τη Unilever Food Solution, την εταιρεία που φέρνει κοντά μας το σεφ μας πρώτα απ' όλα, τον Τάσο τον Αλεξίου, και πέρα από αυτά τα υπέροχα brands της Knorr, της Hellmann's και του The Vegetarian Butcher. Ο σκοπός μας είναι να απελευθερώνουμε όλους εσάς, έτσι ώστε να έχετε όλη τη δημιουργικότητα μέσα στην κουζίνα. Σε αυτό το πλαίσιο θα είναι κοντά μας σήμερα ο Δημήτρης ο Παμπόρης μαζί με τον Γιάννη τον Πατέικα και θα ετοιμάσουν μια σειρά συνταγών βασισμένες πάνω στα μυρωδικά τα οποία έχουμε ως Knorr, τα Primerba. Δημήτρη, ετοιμάζεται ο Δημήτρης. Σε ένα λεπτάκι θα είναι κοντά μας. Πριν ξεκινήσουμε, να πω ότι στο τέλος της παρουσίασης στην οθόνη θα εμφανιστεί ένα QR, όπου μπορείτε να το σκανάρετε και να πάρετε τις συνταγές τις οποίες θα ετοιμάσουν ο Δημήτρης με τον Γιάννη. Και ταυτόχρονα στην αίθουσα Νεφέλη Β εμφανίζεται η οθόνη, οπότε θα μπορείτε να παρακολουθείτε τις συνταγές και από εκεί. Δημήτρη, ο λόγος σε σένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους. Καλημέρα. Ακούγομαι? Ακούγομαι, ωραία. Πάντα χαίρομαι να βρίσκομαι στη Ρόδο, είμαι πολύ χαρούμενος, γιατί έχω πάρα πολλούς φίλους και επειδή ήμουν και πάρα πολλά χρόνια στην Πάτμο και πάρα πολλούς συνεργάτες. Θα παρουσιάσουμε κάποια πιάτα, τα οποία έχουν τη μορφή του casual φαγητού και έχουμε κάνει μια πολύ ωραία εφαρμογή κάποιων προϊόντων της Knorr, τα οποία προϊόντα είναι πάρα πολύ υψηλού επίπεδου. Πέρα από τις εφαρμογές που θα δείξουμε που έχουμε κάνει στα πιάτα αυτά, θα δώσουμε και κάποιες άλλες έτσι ιδέες τι μπορούμε να κάνουμε με τα εξής προϊόντα. Ξεκινάμε το πρώτο μας πιάτο, το οποίο έχουμε κάνει ένα στήθος από κοτόπουλο, το οποίο στήθος από κοτόπουλο το έχουμε συνοδεύσει με έναν πουρέ από πατάτες φούρνου. Εδώ τι έχουμε κάνει? Έχουμε πάρει το δεντρολίβανο της Primerba, το οποίο είναι ένα άριστο προϊόν υψηλού επίπεδου και σωστής διαχείρισης από την εταιρεία, έτσι ώστε να έχουμε 100% ένα αποτέλεσμα σταθερό όλη τη διάρκεια του χρόνου. Έχουμε κάνει λοιπόν ένα αρωματικό βούτυρο με το συγκεκριμένο μυρωδικό δεντρολίβανο της Primerba, το οποίο το έχουμε αρωματίσει με ζέστα από λεμόνι, με ξύσμα από λεμόνι, και έχουμε κλείσει σε ένα σακουλάκι vacuum το κοτόπουλο μαζί με αρκετό βούτυρο και το έχουμε μαγειρέψει στο σουβίτ. Έχουμε περάσει το κοτόπουλο λοιπόν από ένα λατόνερο για μία ώρα λίγο να το καθαρίσουμε και να το δώσουμε μία τρυφεροποίηση και μία αλατότητα, και έχουμε ρίξει μέσα το βούτυρο και το έχουμε μαγειρέψει στους 63 βαθμούς για 3 ώρες. Λοιπόν, αυτή η μορφή, όπως είναι το κοτόπουλο τώρα, θα γίνει μία αναθέρμανση στους 60 βαθμούς ή 58 βαθμούς, εν πάση περιπτώσει 3 με 5 βαθμούς πιο κάτω από το αρχικό μαγείρεμα, για να μην ξεκινήσουμε να ξαναμαγειρεύουμε πάλι το προϊόν και χαλάσουμε αυτό που έχουμε φτιάξει. Θα γίνει ένα σοτάρισμα και λίγο αροζέ με βούτυρο και θα είναι έτοιμο προς χρήση. Συντήρηση πάρα πολύ μεγάλη, τουλάχιστον 7 με 10 μέρες. Έχουν εισχωρήσει τα αρώματα από το δεντρολίβανο, γιατί είναι αεροστεγώς κλεισμένο το σακουλάκι, άρα θα τρώμε κοτόπουλο, θα κόβουμε κοτόπουλο και θα είναι αρωματισμένο από μέσα προς τα έξω, και την επίγευση του λεμονιού, αλλά του βασικού συστατικού, το οποίο είναι το δεντρολίβανο. Και αυτό, καθώς θα σοταριστεί και θα ροζαριστεί με βούτυρο, θα ξυπνήσει και περισσότερα τα αρώματα. Αυτή είναι η σειρά με τις Primerba, με τις πάστες και τα βότανα και τα αρωματικά. Βγάζει αρωματικά τα οποία είναι δεντρολίβανο, θυμάρι, κάποια μυρωδικά του κήπου που έχουν μέσα σχοινόπρασο, κρεμμυδάκι φρέσκο. Εμείς σαν μάγειρες γνωρίζουμε ότι τα μυρωδικά τα οποία είναι θαμνοειδή μυρωδικά, δηλαδή το δεντρολίβανο, το θυμάρι, το λεμονοθήμαρο, αυτά δέχονται θερμική επεξεργασία. Τα βάζουμε από την αρχή στο μαγείρεμα για να πάρουμε τα αρώματα. Ενώ μυρωδικά όπως είναι
με βασιλικός, δυόσμος, μαντανό, χινόπρασο, αυτά που έχουν την πολύ χλωροφύλλη και δίνουν στο τέλος το άρωμα, μπαίνουν στο τέλος. Άρα εδώ, επειδή έχουμε ένα μυρωδικό το οποίο προέρχεται από θάμνο, από ρίζα, μπορούμε να μαγειρέψουμε αυτό το προϊόν, το οποίο μπορούμε να το βάλουμε σε μια σαλάτα Σίζαρ, μπορούμε να το έχουμε σαν κύριο στοιχείο σε ένα πιάτο, σε μια κοτοσαλάτα, σε ένα ζυμαρικό από πάνω, κομμένο καρέ σε ένα ζυμαρικό μες στο τηγάνι. Δεν έχει σημασία ότι πρέπει να σοτάρουμε το κοτόπουλο, μπορεί να είναι και σουβινταρισμένο. Και όπως είναι κρύο, να το έχουμε κομμένο σε καρέ και να το θωρακίσουμε μέσα σε ένα τηγάνι για να κάνουμε ένα ζυμαρικό. Σε ένα σάντουιτς, στο σνακ, όπως είναι, να το κόψουμε στη μέση, να το περάσουμε από τη σχάρα και να το βάλουμε σε ένα πολύ ωραίο σάντουιτς. Με αυτά τα μυρωδικά, λοιπόν, τι μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε να κάνουμε αρωματικά βούτυρα. Εντάξει, για το καλωσόρισμα που δίνουμε μαζί με το ψωμί. Μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε τα αρωματικά βούτυρα αυτά για να κάνουμε ζύμες, να κάνουμε κουβεράκια, να κάνουμε ψωμιά, να αρωματίσουμε πίτσες, φρέσκια πάστα. Να κάνουμε φρέσκια πάστα, ας πούμε, και να έχει μέσα μυρωδικό. Να μπουν μέσα σε φάρσες. Να μαρινάρουμε κρέατα. Το βασικό, να κάνουμε μαρινάδες και να μαρινάρουμε κρέατα. Δηλαδή, έχουμε, ας πούμε, μπριζολάκια λαιμού χοιρινά, τα οποία τα έχουμε στο μεσημεριανό μας εστιατόριο, τα έχουμε κομμένα σε φετούλες και τα μαρινάρουμε με το ανάλογο βότανο θυμαριού και το έχουμε μέσα στο ψυγείο και αρωματίζεται. Με το που πέφτει πάνω στη σχάρα, ξυπνάει το άρωμα 100% και γίνεται αυτό που πρέπει να γίνει. Το δεύτερο στοιχείο που χρησιμοποιούμε σε αυτό το πιάτο, το τρίτο μάλλον, το δεύτερο πουρές, είναι μία σάλτσα από τους συμπικρωμένους ζωμούς της Knorr. Είναι ένα ζωμός κοτόπουλο, ένα μπουζόν κοτόπουλο, δηλαδή που μας δίνει εδώ πέρα ένα συνταγολόγιο που μας λέει στο 1 λίτρο 30 γραμμάρια από το ζωμό. Οπότε εμείς εκεί πέρα παίρνουμε ένα ζωμό κοτόπουλο και μπορούμε να το δουλεύουμε είτε σε ριζότα, πάλι είτε σε πάστες ή όπου θέλουμε εμείς. Αυτός είναι ο ζωμός κοτόπουλο. Εντάξει. Εμείς τι έχουμε κάνει εδώ πέρα? Έχουμε πάρει αυτήν τη συνταγή και ξεκινήσαμε να κάνουμε συμπίκνωση. Γιατί τι είναι μία demi-glace? Το λέει και η λέξη. Είναι ένας αρχικός ζωμός που όσο συμπυκνώνεται γίνεται demi-γλάσο. Αν το συμπυκνώσει 100% θα γίνει εντελώς γλάσο. Και έχουμε πάρει αυτό εδώ πέρα το αποτέλεσμα. Όπως θα δείτε. Όσο συμπυκνώθηκε αυτό μας δίνει την αίσθηση της σάλτσας, δηλαδή γίνεται μία σάλτσα. Τι γίνεται εδώ πέρα τώρα? Όποιοι φτιάχνουν σάλτσες με κόκαλα γνωρίζουν ότι όσο συμπυκνώνουμε ένα ζωμό, ο ζωμός, ενώ δεν έχουμε βάλει αλάτι, βγάζει αλατότητα. Άρα το ίδιο γίνεται και εδώ. Ο συγκεκριμένος ο ζωμός δεν έχει μέσα αλάτι, όμως αν το δοκιμάσετε θα πάρετε την αλμύρα. Αυτό γίνεται φυσικά από τη συμπύκνωση. Άρα εμείς εδώ το κατεβάζουμε μέχρι εκεί που μας ενδιαφέρει στη γεύση του αλατιού. Και μετά το δένουμε με βούτυρο μπερμανιέ, δηλαδή βούτυρο μαλακωμένο, βούτυρο πομάντ, αλεύρι ανακατεμένο ή ένα κρύο ρου μπορούμε να βάλουμε μέσα, το δένουμε, ένα κομματάκι βούτυρο, το έχουμε στο πάσο και κάνουμε το σέρβις. Και είναι αυτήν η σάλτσα, έχει πάρει αυτό το εξτρά χρώμα το πιο σκούρο, γιατί έχουμε κάνει ρεντουξιόν κόκκινο κρασί. Δηλαδή πριν γίνει όλο αυτό έχουμε βάλει ρεντουξιόν από κόκκινο κρασί, έχουμε βάλει τα βότανα μέσα της πριμέρμπα, δηλαδή έχουμε βάλει δεντρολίβανο, έχουμε βάλει θυμάρι, άρα μας δίνει επιτόπου στο μυαλό τη γεύση του ψητού που βγήκε από το φούρνο το κοτόπουλο με τις πατάτες, εντάξει. Και πάμε όλο αυτό να το αποτυπώσουμε σε ένα πιάτο à la carte. Εντάξει. Αυτό είναι το σκεπτικό. Εδώ τώρα έχουμε ένα πολύ ωραίο προϊόν το οποίο μας βοηθάει σε πάρα πολλά πράγματα. Πού μας βοηθάει? Σε ένα μεγάλο μπανκέ, σε ένα σερβιριστό 500-600 ατόμων. Έχουμε ένα ζωμό υψηλού επίπεδου που όσο τον κατεβάζουμε γίνεται σάλτσα. Εντάξει. Και επειδή είναι μια τέλεια βάση, δέχεται και μια πάρα πολύ ωραία επεξεργασία. Δηλαδή να κάνουμε μια σάλτσα για ένα μοσχαρίσιο φιλέτο από κρασί Βινσάντο. Θα πάρουμε το Βινσάντο, θα το συμπυκνώσουμε, θα ρίξουμε μέσα το ζωμό που έχουμε φτιάξει με τον μπουγιόν της κότας και θα κάνουμε τη συμπύκνωση. Εντάξει.
και παίρνουμε αυτό εδώ πέρα το αποτέλεσμα. Μία σάλτσα, ένας ζωμός υψηλού επίπεδου που δεν μας προδίδει. Το δεύτερο πιάτο που έχουμε επιλέξει είναι μία αρνίσια πικάνια, η οποία πλέον είναι πάρα πολύ της μόδας. Τι είναι η αρνίσια πικάνια? Είναι το κιλότο από το μπούτι το αρνίσιο. Εντάξει, αυτή είναι η αρνίσια πικάνια. Είναι ένα κομμάτι κρέατος, όλοι ξέρουμε τι μοσχάρισε την πικάνια, τη γνωρίζετε εδώ και πάρα πολλά χρόνια, που είναι μέσα στις κοπές των κρεάτων. Που όλοι ξέρουμε ότι την πικάνια την ψήνουμε παραδοσιακά, την κόβουμε steak, την περνάμε από κάρβουνο, την περνάμε από σχάρα, μπορούμε να την τελειώσουμε λίγο στο φούρνο ή μπορούμε, αν θέλουμε, να την κάνουμε ξεκούραση και μετά να την κόψουμε τα αλιάτα. Εδώ κάνουμε το ακριβώς ανάποδο. Περνάμε το κρέας μας πάλι από αλατόνερο, από 10% αλατόνερο, εντάξει, 10% τι είναι? Είναι 1 λίτρο νερό και 100 γραμμάρια αλάτι. Εντάξει. Κάνουμε τρυφεροποίηση για 1 ώρα, σκουπίζουμε, τα μπονάρουμε και ψήνουμε για 1 ώρα στους 60 βαθμούς. Εδώ παίρνουμε ένα ψήσιμο το οποίο είναι rare. Άρα με το σοτάρισμα και το αροζάρισμα που θα κάνουμε εμείς στο τηγάνι μας, θα δώσουμε το ψήσιμο medium που θέλουμε να έχει το συγκεκριμένο το κρέας. Τι κερδίζω από εδώ? Όπως βλέπετε εδώ πέρα, το έχουμε μαγειρέψει με βούτυρο και έχει βγάλει κάποια υγρά από το κρέας. Εντάξει, που λέμε το κόψαμε και βγάζαμε πάνω στο πιάτο. Αυτό το ξεχνάτε. Εντάξει. Ξεκουράζεται εδώ μέσα από μόνο του, οπότε αναθέρμανση 2 βαθμούς κάτω στους 58 βαθμούς, γιατί αν το κάνουμε αναθέρμανση στους 60 ξανασυνεχίζουμε το ψήσιμο του, άρα εμείς αυτό το έχουμε καταστρέψει. Αναθέρμανση 58 βαθμούς και μπορούμε να το έχουμε στο ρόνερ όση ώρα θέλουμε. Δηλαδή με το πρόκειται η παραγγελία και πει 2 πικάνιες αρνίσιες, τα πετάμε μέσα στο ρόνερ και πότε θα πει πάσο ο σερβιτόρος για το κυρίως δεν μας ενδιαφέρει καθόλου, γιατί γίνονται αναθέρμανση, δεν ψήνονται. Εντάξει. Εδώ αυτό που έχουμε κάνει για να δώσουμε μια πολύ μεγάλη υπεραξία σε αυτό το υπέροχο κομμάτι κρέατος, το οποίο έχει πολύ ωραίο κόψιμο, είναι πάρα πολύ μαλακό και πάρα πολύ νόστιμο, έχουμε κάνει μια κρούστα από λιαστές ντομάτες. Πώς έχουμε κάνει την κρούστα από λιαστές ντομάτες? Δώσε μου, ρε Γιάννη, λίγο το βαζάκι. Εδώ έχουμε ένα φανταστικό προϊόν, το οποίο είναι ένα πέστο ρώσο, είναι ένα πέστο από λιαστές ντομάτες. Είναι πάλι της ίδιας σειράς, το οποίο είναι πραγματικά φανταστικό. Δηλαδή, τι έχουμε κάνει για την κρούστα από λιαστές ντομάτες? Έχουμε σοτάρει πάνκο σε ένα τηγάνι, σε ένα αντικολλητικό τηγάνι χωρίς έλαια, εντάξει, να πάρει το πάνκο χρώμα, να καραμελώσει, και αφού το έχουμε κρυώσει, το έχουμε ανακατέψει με το πέστο της ντομάτας. Εντάξει, και έχουμε μια πάρα πολύ ωραία κρούστα. Και εμείς μετά αυτή την κρούστα θα την κολλήσουμε επάνω στο αρνάκι. Αυτή η κρούστα θα μπορούσε να μπει και σε ένα πάρα πολύ ωραίο ψάρι, σε ένα λαβράκι φιλεταρισμένο. Το περνάμε, το θωρακίζουμε, κολλάμε την κρούστα, τελειώνουμε στο φούρνο ή βάζουμε λίγο σαλαμάνδρα. Εντάξει, αυτό το πέστο ρώσο θα μπορούσαμε να κάνουμε πάρα πολύ ωραίο ζυμαρικό. Ένα πολύ ωραίο ζυμαρικό με πέστο πολιαστές ντομάτες, με το συγκεκριμένο το προϊόν, το οποίο θα μπορούσαμε να το σερβίρουμε με ένα πάρα πολύ ωραίο ξηρό ανθότυρο ή ένα ντόπιο πολύ ωραίο οριμασμένο τυρί. Τι θα μπορούσαμε άλλο να κάνουμε? Θα μπορούσαμε να κάνουμε μια βινιγκρέτα πολιαστές ντομάτες. Εντάξει, να κάνουμε μια βινιγκρέτα πολιαστές ντομάτες, να βάλουμε μέσα από το πέστο και να έχουμε μια πολύ ωραία βινιγκρέτ για μια πάρα πολύ ωραία σαλάτα που έχει ένα ψητό τυρί, που έχει ένα ψητό φρούτο, ένα βερίκοκο, ένα μαστέλο, μια πολύ ωραία πρασινάδα και να έχουμε μια πολύ ωραία γεύση σε πολιαστές ντομάτες. Να αρωματίσουμε ένα ψωμάκι, όπως είπαμε πριν. Να φτιάξουμε μια πολύ ωραία τυρένια φάρσα αρωματισμένη με πέστο λιαστής ντομάτας για να κάνουμε ραβιόλι. Εντάξει, αυτό εδώ για μένα είναι ό,τι καλύτερο έχω δοκιμάσει. Εντάξει. Για δώσε λίγο και την κρούστα.
Και ένα κουταλάκι θέλω. Μόνο. Εδώ έχουμε την κρούστα. Λίγο η κάμερα από πάνω αν μπορεί να... Μπράβο. Εδώ έχουμε την κρούστα από τις χιλιαστές ντομάτες. Εντάξει. Τη βλέπετε. Το πάνκο έχει πάρει όλο το χρώμα από το πέστο. Και είναι και ένα πολύ ωραίο κράμπλ. Θα μπορούσαμε να το πούμε και ένα κράμπλ από χιλιαστές ντομάτες, το οποίο μπορούμε να τελειώσουμε πάνω σε ένα ζυμαρικό. Που σε κάποιες περιοχές της Ιταλίας είναι πολύ της μόδας να βάζουν πάνω σοταρισμένα ψίχουλα ψωμιού. Αυτά τα οποία είναι ρέστα από το σπίτι, τα αρωματίζουν με αντζούγες, με κάπαρι, με οτιδήποτε. Εντάξει. Κάνει πάρει και τη σάλτσα από εδώ. Συνοδεύουμε το πιάτο με ένα τραχανά μαγειρεμένο με μανιτάρια. Έχουμε πάρει ένα γλυκό τραχανά, θα το μαγειρέψουμε με τη μεθοδολογία του ριζότο, πάρα πολύ απλά. Εντάξει, θα σουτάρουμε τα μανιτάρια, θα ρίξουμε μέσα ζωμό κότας που έχουμε φτιάξει, από το μπουλιόν της κότας. Θα το δέσουμε με παρμεζάνα και βούτυρο και θα αρωματίσουμε με μία πάστα από μανιτάρια. Θα αρωματίσουμε με μία πάστα από μανιτάρια, η οποία πάστα από μανιτάρια μας δίνει μεγαλύτερη ένταση στο πιάτο. Μας δίνει μεγαλύτερη ένταση, μας βοηθάει πάρα πολύ στο δέσιμο και μας δίνει και πάρα πολύ ωραίο γήινο χρώμα. Ουσιαστικά τι είναι ένα blend από μανιτάρια? Είναι ένας πουρές από μανιτάρια που μπορεί να δουλευτεί και αυτούσιος. Δηλαδή εδώ μέσα μπορεί να αρωματιστεί με ένα πολύ ωραίο λάδι τρούφας ή να βάλουμε στο θερμομίξ μια φρέσκια τρούφα και να κάνουμε μια πολύ ωραία ταρτουφάτα. Εντάξει. Και να κάνουμε ένα βούτυρο τρούφας με μανιτάρια. Αρωματικό, το οποίο μπορεί να μπαίνει στο τελείωμα σε ένα ριζότο. Ένα ριζότο τρούφας. Έγινε. Να κάνουμε μια μαγιονέζα από μανιτάρια για ένα πολύ ωραίο στέικ, ένα πολύ ωραίο σάντουιτς. Για ένα πάρα πολύ ωραίο συνοδευτικό σε μια πολύ ωραία κοπή. Εντάξει, μια μαγιονέζα τρούφας η οποία θα έχει μέσα και την βάση του μανιταριού. Προσοχή στις αλατότητες, έχουν επίγευση αλμυρή, οπότε προσέχουμε. Δηλαδή, δένουμε το ριζότο και αν χρειαστεί θα βάλουμε αλάτι στο τέλος. Το τραχανά για πάση περιπτώσει. Εντάξει. Και εδώ αρωματίζουμε με μία σάλτσα, με ένα ζου από μοσχάρι, της ίδιας σειράς μπουζιόν, της Knorr, η οποία είναι με ξύδι βαλσάμικο και πάστα θυμαριού. Εντάξει, άρα θυμάρι και μανιτάρια, είναι φούστα μπλούζα, είναι τρομερός συνδυασμός. Ελαφρώς οξύδητα από το ξύδι βαλσάμικο, για να μας δώσει μία συνοχή από την πρωτεΐνη του αρνιού και τα μανιτάρια. Και στο τελείωμα έχουμε κάνει κάποιες ωραίες πίκλες από μανιτάρια σιμέτζι, που θα μπουν διάσπαρτα επάνω στο πιάτο για να μας δώσουν οξύτητες, δηλαδή να ισορροπήσουν την λιπαρότητα που ενδεχομένως μπορεί να βγάζει το πιάτο. Και το επόμενο πιάτο το οποίο θα φτιάξουμε είναι ψωμάκια μπαομπάν, ψωμάκια ατμού μπαομπάν, τα οποία θα τα γεμίσουμε έχουμε μαγειρέψει αρνίσιο λαιμό. Έχετε ξαναδουλέψει λαιμό αρνίσιο? Λαιμός αρνίσιος είναι από τα πιο τρυφερά κομμάτια κρέατος, όπως και ο λαιμός ο χοιρινός είναι από τα πιο τρυφερά κομμάτια κρέατος. Έχουμε μαγειρέψει λοιπόν λαιμό αρνίσιο, τον έχουμε μαδίσει, τον έχουμε κάνει πουλ, τον έχουμε μαγειρέψει μπρεζέ, παραδοσιακά, θωράκισμα μυρεπόα, σβήσιμο κρασί στο φούρνο, σε κατσαρόλα, τον έχουμε κάνει πουλ και αυτό θα το καραμελώσουμε σε ένα τηγάνι και θα το αρωματίσουμε με μία σάλτσα τεριγιάκι. Για δώσουμε σάλτσα τεριγιάκι, Γιάννη. Θα αρωματίσουμε με μία σάλτσα τεριγιάκι και θα δώσουμε μία ασιατική κατεύθυνση στο ψωμάκι μας. Εντάξει. Επίσης, η συγκεκριμένη σάλτσα τεριγιάκι είναι από τις πιο premium, η πιο premium σάλτσα τεριγιάκι που υπάρχει αυτή τη στιγμή, η οποία δουλεύει πάρα πολύ καλά σε ζεστές όσο και σε κρύες Παρασκευές. Δηλαδή,
ζεστές Παρασκευές να κάνουμε ένα νούντλ. Εντάξει, σε ένα γόκ μέσα σε ένα τηγάνι, ένα ζυμαρικό με λαχανικά και γαρίδες και να τελειώσουμε με τη σάλτσα τεριγιάκι. Να μαρινάρουμε κρέατα. Να πάρουμε ένα μέρος από τη σάλτσα τεριγιάκι, ηλιέλαιο, πάστα θυμαριού, να κάνουμε μια πολύ ωραία μαρινάδα και να μαρινάρουμε ένα αρνάκι, μια πικάνια αρνίσια, ένα λαιμό αρνίσιο και μετά να το ψήσουμε στο κάρβουνο. Εντάξει. Τι βοηθάει εδώ μέσα, τι μας βοηθάει εδώ πέρα. Λόγω τα ζάχαρα που έχει σάλτσα τυριγιάκι, ξέρουμε ότι η σάλτσα τυριγιάκι αποτελείται από σόγια, από τζίντζερ, από ζάχαρη σίγουρα, πολλές περιπτώσεις κάποιοι βάζουν και μέλι, άρα αυτή η ζάχαρη, αυτή είναι η καραμέλα, αυτή η γλυκάδα που βγάζει σάλτσα, όταν πέσει το κρέας επάνω στη σχάρα, καραμελώνει και δίνει ένα πάρα πολύ ωραίο χρώμα μπάρμπεκιου. Εμείς το χρησιμοποιούμε πάρα πολύ σε χταπόδι. Εντάξει. Κάνουμε μία μπάρμπεκιου από κρεμμύδια. Παίρνουμε πολλά κρεμμύδια, τα ψιλοκόβουμε, πολύ φινετσαρισμένα, ψιλοκομμένο κρεμμυδάκι, τα σουτάρουμε σιγά σιγά σε μία κατσαρόλα, τα σβήνουμε με κόκκινο κρασί, κάνουμε συμπίκνωση, βάζουμε από τη σάλτσα, εντάξει, κατεβάζουμε, χτυπάμε θερμομίξ, να λιώσει εντελώς το κρεμμύδι, περνάμε από εταμίν και γλασάρουμε χταπόδι και το ψήνουμε στο κάρβουνο. Έχουμε το χταπόδι, το πλοκάμι του χταποδιού είναι βρασμένο όπως το κάνουμε όλοι ή τελιασμένο όποιος θέλει. Το ψήνεις επάνω στο κάρβουνο και πάνω από το κάρβουνο γλασάρεις με τη σάλτσα μπάρμπεκιου. Εντάξει. Και το χταπόδι μεταμορφώνεται στην κυριολεξία. Ζάχαρη, σόγια σος, γίνεται ένα πράγμα τρομερό. Λοιπόν, στο ψωμάκι μπάομπαν έχουμε κάνει, ας το πούμε, μία σαλάτα κονσλόου με κινέζικο λάχανο. Έχουμε κόψει μινσέ κινέζικο λάχανο. Το έχουμε πατήσει με αλάτι και ζάχαρη να φύγουν τα υγρά του. Γενικά, αν χρησιμοποιείτε πολύ λάχανο στη μαγειρική, ακόμα και για πικάντικη, βοηθάει πάρα πολύ η ζάχαρη μέσα. Και εγώ δεν το ήξερα, το έμαθα, κάπου το δοκίμασα. Έχουμε κάνει μία σαλάτα κονσλόου, η οποία έχει μέσα κινέζικο λάχανο, πατημένο με αλάτι ζάχαρη, σάλτσα μπάρμπεκιου, μπάρμπεκιου σος και πολύ σχοινόπρασο. Εντάξει. Αυτή είναι η σάλτσα, είναι, ας το πούμε, η γαρνιτούρα που μπαίνει στο ψωμάκι μπάομπαν. Θα μπει μετά ο λαιμός ο αρνίσιος, ο οποίος θα είναι καραμελωμένος με σάλτσα τυριγιάκι. Και από πάνω θα βάλουμε μία μαγιονέζα από sweet chili. Πάρα πολύ απλή. Είναι μαγιονέζα με sweet chili sauce. Εντάξει, ανακατεύουμε και λίγο τσίλι μέσα αν θέλουμε για περισσότερη ένταση και βάζουμε από πάνω από το ψωμάκι μας. Και έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο λαχταριστό, είτε ορεκτικό σε ένα εστιατόριο αν θέλετε, μέσα στα ορεκτικά, είτε στο room service, είτε στο snack, στην πισίνα, ακόμα και στο μπουφέ. Σε μια ασιατική βραδιά. Εντάξει, να βγάλουμε ψωμάκια μπαομπάν. Λοιπόν, αυτές είναι οι Παρασκευές. Γιάννη, μπορούμε να ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε με την κότα. Έχουμε χάδια. Εδώ είναι στο σημείο που έχουμε κάνει αναθέρμανση το κοτόπουλο. Εντάξει. Αν δείτε εδώ, με το που έρθει η παραγγελία, στα κυρίως έχει ένα κοτόπουλο, πετάμε επί τόπου το σακουλάκι μέσα στο σουβίτ. Τι μας δίνει το σουβίτ που πλέον το ξέρουμε όλοι? Μας δίνει σταθερότητα και μας δίνει ποιότητα. Τι άλλο αβαντάζ μας δίνει? Ότι σε χαμηλές θερμοκρασίες από 65 και κάτω δεν έχουμε απώλεια. Αν πάρουμε ένα στήθος κοτόπουλο, το περάσουμε από τη σχάρα και το τελειώσουμε στο φούρνο,
για να το σερβίρουμε, θα μείνει το μισό. Θα έχει αποβάλει όλα τα υγρά του. Και τι θα έχουμε εκεί πέρα? Θα μας φαίνεται πάρα πολύ μικρό το κρέας. Ενώ στην πραγματικότητα, στα γραμμάρια, 220 γραμμάρια που μπορεί να στείλει κοτόπουλο, είναι πολύ περισσότερο από ό,τι πρέπει. Άρα εμείς λέμε, αν φαίνεται πάρα πολύ μικρό, 300 γραμμάρια να είναι ομό. Δεν χρειάζεται, ορίστε. Απώλεια είναι πολύ μικρή. Δηλαδή, αν δείτε εδώ πέρα, είναι ούτε ένα 10% η απώλεια, το ένα 5% ό,τι ζουμιά έχει βγάλει από εδώ πέρα. Το υπόλοιπο όλο είναι βούτυρο. Εντάξει. Άρα, και ένα και από τα πολύ βασικά συστατικά είναι αυτό εδώ. Το ότι δεν έχουμε απώλεια. Δηλαδή, ουσιαστικά είναι ατόφιο. Όπως το βάλαμε, έτσι βγήκε. Για να δω στο Γιάννη. Πάμε. Ναι. Λοιπόν, βάζουμε λίγο λιέλο στο τηγάνι. Δεν θα λατίσω καθόλου. Γιατί δεν θα λατίσω? Γιατί έχει περάσει το κοτόπουλό μου από αλατόνερο. Εντάξει, και αφού έχει περάσει από αλατόνερο και έχει γίνει τρυφεροποίηση του κρέατος, έχω αποβάλει τις τοξίνες, τις πολλές, και έχει μια πολύ ωραία αλατότητα, σταθερή πάντα. Το χέρι του μάγειρας με μάγειρα διαφέρει. Άλλος τσιμπάει το αλάτι, άλλος όχι. Οπότε εδώ έχουμε πάντα σταθερότητα. Εμείς και εγώ προσωπικά στο εστιατόριο όλα, και κρέατα και ψάρια, τα περνάω όλα από αλατόνερο. Όλα, τα πάντα. Γιατί είναι τρυφεροποίηση πρώτο και κύριο. Δεύτερο είναι το αλάτι, είναι πάντα ίδιο. Και τρίτο, έχω συντήρηση μεγάλη. Εντάξει. Μοσχομυρίζει λέω. Ο πουρές που είναι? Αρωματικό λάδι δεντρολίβανο. Εντάξει. Εγώ το δοκίμασα περίπου στα 500 γραμμάρια ελαιόλαδο. Έβαλα περίπου 15 γραμμάρια από αυτό. Σε ένα σκουίζερ το κούνησα και πήρα ένα πολύ ωραίο αρωματικό λάδι από δεντρολίβανο. Εντάξει. Τρομερό. Αρωματικό. Και το ενίσχυσα και με λίγο λεμόνι. Έβαλα λίγο ζέστα από λεμόνι μέσα και είχα ένα πάρα πολύ ωραίο αρωματικό ελαιόλαδο για να τελειώνω πάνω στα πιάτα ή πάνω από τα κρέατα. Ή σε ένα box με ένα πινέλο με το που βγούνε από τη σχάρα και τα αφήνουμε να ξεκουραστούν με ένα πινελάκι αρωματικό ελαιόλαδο, δεντρολίβανο, λεμόνι. Εντάξει. Όταν θωρακίζουμε ένα κρέας που έχει περαστεί από το σουβίτ, δεν το ταλαιπωρούμε πάρα πολύ επάνω στο τηγάνι. Όταν έχει βούτυρο και έχει μαγειρευτεί με βούτυρο, μας βοηθάει πάρα πολύ το βούτυρο να πάρει πάρα πολύ ωραίο χρώμα η πρωτεΐνη μας, το κρέας, γιατί το βούτυρο γνωρίζουμε ότι αποτελείται και από ένα ποσοστό από γάλα, οπότε αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να μας βοηθήσει στο χρώμα. Εντάξει. Το θωρακίζουμε εξωτερικά, το αρροζάρουμε με λίγο βούτυρο και το αφήνουμε στην αναμονή για το σέρβις. Δεν το ταλαιπωρούμε, γιατί αν το ταλαιπωρήσουμε πάρα πολύ ώρα, θα αλλάξουμε το βαθμό ψησίματος και το κύκλο ψησίματος που έχουμε κάνει μέσα στο σουβίτ. Οπότε θα είναι δώρο-άδωρο. Εντάξει. Εγώ και σαλάτα Caesar που έχω στο σνακ, το κοτόπουλο είναι σουβίτ. Εντάξει. Είναι σουβίτ, σε σακούλες 5-5 κοτόπουλα ή 10-10, ξέρουμε πόσα φεύγουν περίπου κάθε μέρα. Βγαίνουνε, θωρακίζονται, κόβονται και μπαίνουν μέσα σαλάτα. Εντάξει, και έχω πολύ τρυφερό κοτόπουλο. Γιατί και το στήθος, όπως γνωρίζουμε, αν μας ξεφύγει λίγο, είναι πρόβλημα. Επίσης, με την ίδια λογική μπορούμε να δουλέψουμε και το μπουτάκι μαριναρισμένο και να μπει μέσα σε σακούλα βάκιουμ και να ψηθεί.
εκεί ανεβάζουμε λίγο χρόνο ψησίματος και λίγο θερμοκρασία, γιατί το μπουτάκι είναι άλλο κομμάτι από το στήθος. Ένα κουτάλι. Θα πάρω λίγο από την πάστα . Θα βάλω στο μπουρέ. Μπορούμε να αρωματίσουμε και πουρέδες, πουρέ πατάτας αρωματισμένο με πέστο λιαστής ντομάτας, με θυμάρι, με δεντρολίβανο, με μανιτάρια. Επίσης και αυτό. Λοιπόν, μπορεί να εστιάσει εδώ πέρα λίγο η κάμερα. Εδώ. Θέλω να δείτε ότι δεν έχει αποβάλει καθόλου υγρά από το ψήσιμο. Εντάξει. Φαίνεται κάτω στο ξύλο, δεν έχει αποβάλει καθόλου υγρά. Είναι αυτό που σας έλεγα, που είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό πράγμα στο à la carte. Στείλουμε το πιάτο, ασχολιόμαστε πάνω, βάζουμε διάφορα και μόλις βάζουμε το κρέας και βιαζόμαστε να φύγει, αμολάει όλα τα υγρά. Εντάξει. Πάρω και λίγες φύτρες. Σάλτσα έτοιμη. Λοιπόν, έχουμε ένα πιάτο το οποίο η ιδέα του είναι από το λεμονάτο κοτόπουλο με πατάτας φούρνου, εντάξει. Και πολλά μυρωδικά. Έχω, Γιάννη. Έχω. Λοιπόν, τελειώνουμε και με τη σάλτσα. Δείτε τι ωραίο χρώμα έχει αφήσει. Φανταστικό άρωμα και φανταστική γεύση. Λοιπόν, το πρώτο μας πιάτο είναι έτοιμο. Εντάξει. Πάρα πολύ εύκολο. Μπορούμε να βάλουμε μια πίκλα από κρεμμύδι, εάν θέλουμε πάνω στο μπουρέ. Να βάλουμε πίκλες από μουστάρδα. Μπορούμε να βάλουμε και ένα λαχανικό, 2 σπαράγγια, ένα καροτάκι baby. Εντάξει, έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο και εύκολο πιάτο. Και γενικά σερβίρεται πάρα πολύ εύκολα. Εντάξει, αρωματικό, τα μυρωδικά μας βοηθάνε πάρα πολύ και πάμε για το επόμενο. Κάσω Γιάννη. Πάμε για το αρνάκι. Ναι. Πώς το είδατε, κάποια πορεία κάποιος. Είστε κομπλέ. Ωραία. Λοιπόν, εδώ έχουμε τις πίκλες που σας είπα από το σιμέτζι, από τα μανιτάρια σιμέτζι.
όποιος έχει σκανάρει το QR code, η συνταγή είναι μέσα, είναι 150 γραμμάρια νερό, 150 γραμμάρια ξύδι και 100 γραμμάρια ζάχαρη. Τα δίνουμε ένα βρασμό, εντάξει, και σε μια μεγάλη ποσότητα, εμείς έχουμε 15-20 λίτρα πάντα μες στο ψυγείο, αυτό το πυκλόζουμο, και απλά κάνουμε τα μανιτάρια vacuum σε μια σακούλα vacuum με το πυκλόζουμο. Και αυτό εδώ πέρα μας κάνει πάρα πολύ ωραίους πίκλες. Εντάξει. Να κάνουμε πίκλες από κρεμμύδι, να κάνουμε ό,τι πίκλα θέλουμε. Ό,τι πίκλα θέλουμε. Αρωματική και πάρα πολύ ωραία που μας δίνει ωραία γλυκάδα. Γιατί έχουμε βάλει αρκετή ζάχαρη μέσα σε σχέση με το ξύδι, αλάτι δεν έχει, οπότε μας δίνει κάτι γλυκόξινο. Οπότε σε παρασκευές οι οποίες έχουν λιπαρά, σε ένα ριζότο μανιταριών που είναι δεμένο με αρκετό βούτυρο και παρμεζάνα, θα μπορούσε να ταιριάξει ακόμα και πίκλα μανιτάρι στο πιάτο με την κότα. Γιατί έχει κατεβασμένο ζουπ με πολύ βούτυρο μαγειρεμένη. Εντάξει, μας δίνει αυτήν εδώ πέρα την πολύ ωραία πίκλα. Λοιπόν, για να μαγειρέψουμε τον τραχανά, ροδίτικη κουζίνα έχει τραχανά, τρώτε τραχανά, είναι μέσα στην κουλτούρα. Γιατί όσο στη Βόρεια Ελλάδα ο τραχανάς είναι από Λάρισα και πάνω, είναι από τα πάρα πολύ βασικά συστατικά στη διατροφή. Θωρακίζουμε μανιτάρια. Τώρα τα μανιτάρια μπορούμε να βάλουμε ό,τι μανιτάρι θέλουμε. Μανιτάρια πορτσίνι, να ξύσουμε τρούφα. Εγώ επί πολλά χρόνια στο αλακάρτ έχω τραχανά. Επί πολλά χρόνια. Είτε σαν αντί για ριζότο τραχανά, γιατί ένα πολύ ωραίο προϊόν για ελληνική κουζίνα, είτε σαν γαρνιτούρα. Γίνεται πάρα πολύ εύκολα, πάρα πολύ γρήγορα, και επειδή είναι προϊόν ελληνικό τραχανάς, δεν δίνουμε σε κανένα το δικαίωμα ξένο να σχολιάσει αν είναι αλτέντε ή αν όχι. Δεν είναι ριζότο που το κάνουν οι Ιταλοί και τρώνε σε εμάς ριζότο και μας λένε «Α, είναι παραβρασμένο», «Α, ή οτιδήποτε». Ο τραχανάς είναι δικός μας, τελείωσε. Δεν χωράει να πεις τίποτα. Αυτός είναι, έτσι μαγειρεύεται, τέλος, τον τρως. Εντάξει. Πολύ ωραία γαρνιτούρα και να σερβιριστεί σαν πιάτο από μόνος του στη θέση των σημαρικών. Λοιπόν, σοτάρουμε τα μανιτάρια σε ελαιόλαδο. Το βασικό στοιχείο είναι ο ζωμός. Ένας καλός ζωμός μας κάνει ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Εντάξει. Δείτε στην πικάνια, αν μπορούμε να το δείξουμε εδώ κάτω, απώλεια 1 5%. Εντάξει, το οποίο φαίνεται εδώ πέρα. Αυτό εδώ, παραδοσιακά μαγειρεμένο σχάρα και φούρνο, δεν υπάρχει. Θα πάρουμε το μισό προϊόν. Εντάξει, και πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ τρυφερό. Σβήνουμε λευκό κρασί τα μανιτάρια. Δεν σοτάρουμε τον τραχανά, βάζουμε το ζωμό, παίρνει βράση, ρίχνουμε τον τραχανά μέσα, 5, 6, 7 λεπτά, τελείωσε. Δέσιμο, έτοιμο. Εντάξει. Εδώ έχουμε γλυκό τραχανά, τώρα όποιος θέλει μπορεί να χρησιμοποιήσει τραχανά ξινό, από λαχανικά και να δώσει το δικό του χαρακτήρα και το δικό του στυλ.
Λοιπόν, εδώ τι θα κάνουμε σε αυτό το κομμάτι κρέατος. Επειδή είναι ένα πιάτο το οποίο μας παραπέμπει σε μαγειρευτό, κρέας με τραχανά, θα μπορούσε να είναι ένα γιουβέτσι, αφού θωρακίσουμε το κρέας και το αροζάρουμε σε βούτυρο, θα το πετάξουμε μέσα στη σάλτσα που έχουμε φτιάξει με ξύδι και πυρωδικά, θυμάρι. Θα το αροζάρουμε λίγο με τη σάλτσα, να γυαλίσει, να ρουφήξει η σάλτσα και να φαίνεται ότι έχει βγει από μια κατσαρόλα με μαγειρεμένα κρέατα. Εντάξει. Να μην φαίνεται ξένο σώμα, ξένο στοιχείο, αφού φάμε όλο το πιάτο μαζί. Δηλαδή, όταν τρώμε ένα γιουβέτσι παραδοσιακό, το οποίο είναι μαγειρεμένο στην κατσαρόλα της στο φούρνο, το κρυθαράκι του μαζί με το κρέας, γνωρίζουμε ότι όλο είναι ένα και μας δίνει ένα αποτέλεσμα. Μόνο. Και αφού βγει από το ζου, από τη σάλτσα μας, θα πετάξουμε μέσα στο κράμπλ της ντομάτας για να κολλήσει από όλες τις πλευρές, να πάρει την υγρασία της σάλτσας και να κολλήσει από όλες τις πλευρές η κρούστα της ντομάτας. Ας το φουσκώσει. Ωραία. Πάμε να περάσουμε το αρνί. Θα βάλω ένα γαντάκι. Έβαλες. Θέλω να το δείξω. Μπορείς λίγο να δείξεις εδώ. Εδώ πάνω. Δείτε λίγο πόσο μαλακό είναι. Και είναι, παιδιά, μπούτε αρνίσιο, Η πικάνια είναι από μπούτε αρνίσιο. Επίσης, το συγκεκριμένο το κομμάτι βγαίνει και με λίπος. Είτε με λίπος επάνω, είτε χωρίς λίπος. Καπ-on, καπ-off. Οπότε μπορεί να την πάρετε με λίπος, να τη μαγειρέψετε πάλι με την ίδια λογική στο σακουλάκι μέσα και μετά στο σοτάρισμα στη σχάρα επάνω να επιμείνετε πάρα πολύ στο λίπος. Να ξεροψηθεί και να κάνει μια πάρα πολύ ωραία κρούστα. Θεωρώ ότι αυτή είναι η επιλογή ενός αρνιού σε ένα μενού à la carte, είναι ό,τι καλύτερο μπορούμε να βάλουμε. Εντάξει, γιατί είναι πάντα 200, από 180 μέχρι 220 γραμμάρια ψαχνό κρέας, οπότε ένα κομμάτι είναι και μερίδα και είναι πάρα πολύ εύγευστο. Είναι premium κομμάτι και είναι και πάρα πολύ τίμιο έως φτηνό για την τιμή του. Εντάξει, εγώ θα το έλεγα φτηνό, όχι τίμιο. Για την υπεραξία που μπορεί να δώσει. Γιατί ξέρουμε ότι η πικάνια είναι ένα κρέας το οποίο σε ένα κρέας αμερικάνικο, μοσχάρι, δεν είναι και πάρα πολύ φτηνό. Εντάξει, ανάλογα εν πάση περιπτώσει. Το ζου που είναι, αυτό το μοσχάρι. Εδώ τώρα τι θα κάνουμε. Όταν κάνουμε αροζέ, πολλές φορές βλέπετε ότι βάζουν βούτυρο και σκόρδο. Εντάξει, σκόρδο, θυμάρια, δεντρολίβανο, ό,τι άρωμα θέλει να δώσει ο καθένας. Έτσι ώστε με το αροζάρισμα που πέφτει το βούτυρο, πέφτει πάνω από το θυμάρι ή το δεντρολίβανο το φρέσκο και περνάει το άρωμα μέσα στο κρέας. Εδώ με το που μπει το βούτυρο θα πετάξουμε και λίγο από αυτή την πάστα μέσα στο βούτυρο. Άρα θα αρχίσει να σοτάρεται το θυμάρι και θα αρχίσει να δίνει γεύση από θυμάρι στο κρέας. Ή μπορεί να έχουμε ένα αρωματικό βούτυρο από θυμάρι για να κάνουμε αυτή τη δουλειά από το αροζάρισμα. Εντάξει, ένα βούτυρο μαλακωμένο στο θερμομίξ με την πάστα και είναι έτοιμο. Για να ρίξε βούτυρο, να βάλω εγώ το...
Πάντα έχω σταθερότητα, ισορροπημένο αποτέλεσμα. Είναι πολύ, πολύ βασικό. Εντάξει, μυρωδιές. Εδώ η μέθοδος που γίνεται αυτό το αρωματικό θυμάρι, αυτή είναι η πάστα θυμαριού, είναι υπομορφή κατάψυξης. Μπαίνει το λάδι μαζί με το θυμάρι, το ψιλοκομμένο, το έχουν μαδίσει, μπαίνει μέσα στο λάδι, καταψύχεται και αφού καταψυχθεί, μετά ξεπαγώνει, έχει γίνει όλο το infused, έχει περάσει όλο το άρωμα, το θυμάρι είναι ατόφιο. Αυτό μπορείτε να το δείτε κιόλας και από το χρώμα του. Δηλαδή είναι πολύ... Λίγο η κάμερα εδώ. Εδώ λίγο την πάνω την κάμερα αν θέλεις. Το χρώμα είναι απίστευτο. Εντάξει. Μόνο. Τέλεια. Ξεκινά και τον τραχανά, Γιάννη. Εδώ υπάρχει ένα μικρό παραφιλετάκι, αν θέλετε μπορείτε να το βγάλετε, εγώ πάντα το βγάζω. Επειδή το κόβω το κρέας στη μέση, πάντα μου αρέσει να κόβω τα κρέατα και να φαίνονται, να τα τριμάρω για να στείνονται ωραία. Ή μπορεί να μπει και ολόκληρο αν θέλετε το κρέας επάνω από το ζυμαρικό, εμένα μου αρέσει να τα κόβω. Εντάξει. Έτοιμο. Ωραία. Άφησε το εδώ. Η ίδια λογική που κάναμε με το ζωμό κοτόπουλο έχουμε κάνει και με το μοσχάρι. Εντάξει, βάλαμε νερό, βάλαμε τη δοσολογία που λέει ο κατασκευαστής και κάναμε ρεντουξιόν, 30 γραμμάρια. Εντάξει, κάναμε ρεντουξιόν σιγά, εκεί που ήρθε η γεύση που θέλουμε. Εντάξει, εκεί που ήρθε η γεύση που θέλουμε, δένουμε με ρου, εντάξει, με κρύο ρου και αρωματίζουμε με ξύδι βαλσάμικο, το οποίο μας δίνει έντονο σκούρο χρώμα. Λοιπόν, ωραία, τέλεια. Κάνω αυτό που είπα. Περνάω λίγο το κρέας με τη σάλτσα που έχει μέσα τα αρωματικά, που κατά βάση είναι το θυμάρι, εντάξει. Περνάω το κρέας με τη σάλτσα για να μου φαίνεται ότι έχει βγει από κατσαρόλα, γυαλισμένο και μαγειρεμένο, εντάξει. Αυτή τη στιγμή μέχρι να γίνει το ζυμαρικό και να είναι πάσο οι γαρνιτούρες μας, μπορείτε να το αφήσετε μέσα, λερώσαμε εδώ, να το αφήσετε μέσα στην κατσαρόλα με τη σάλτσα χωρίς να δημιουργήσετε κανένα θέμα στο πόσο σκληρό και μαλακό είναι. Εντάξει, το ξεκουράζω εκεί μέσα, το αφήνω στη ζεστή στη σάλτσα, το έχω κάτω από τη λάμπα και περιμένει. Ξεκουράζεται, εντάξει, και μόλις συνοηθούμε ότι σε 3-4 λεπτά, σε 2 λεπτά είναι έτοιμη γαρνιτούρα, περνάω από την κρούστα. Η ζομή είναι φανταστική.
Μεσογειακά και πάρα πολύ ωραία αρώματα. Εντάξει, δείτε εδώ τι ωραίο, το οποίο θα μπορούσε να σερβιριστεί και με ένα πουρέ μελιτζάνας. Πουρέ μελιτζάνας γιαούρτι με ένα πουρέ από όσπρια, ένα πουρέ από φασόλια γίγαντες, ένα πουρέ από ρεβίθια. Εντάξει. Μπορεί λίγο να εστιάσει εδώ η κάμερα. Δείτε χρώμα, δείτε ψήσιμο, παντού το ίδιο και υγρά μηδέν, υγρά καθόλου, τίποτα. Λοιπόν, δένουμε τον τραχανά, βούτυρο παρμεζάνα και βάζουμε και πάστα μανιταριών και αρκετό σκηνόπρασο. Εντάξει, αρκετό σκηνόπρασο να μας δώσει φρεσκάδα. Τέλεια. Υπέροχα. Λοιπόν. Εδώ. Εντάξει, δείτε τι ωραίο δέσιμο. Εντάξει, από μόνο του είναι πιάτο. Πάρτε αυτό εδώ. Μανιτάρια σιμέτζι. Ουσιαστικά έχω 4 ποικιλίες από μανιτάρια, Έχω τα σαμπινιόν, έχω τα πορτομπέλο, έχω τα σιμέτζι και έχω και την πάστα μανιταριών. Και θα μπορούσα πολύ εύκολα να βάλω και μία φρέσκια τρούφα. Να ξω φρέσκια τρούφα. Να μου δώσει πάρα πολύ ωραίο άρωμα. Εντάξει. Θα βάλουμε μυρόνια. Εντάξει, και εξτρά λίγο από τη σάλτσα. Εδώ θα μπορούσε η σάλτσα να σερβιριστεί και σε ένα ποτ και να βρέξει από πάνω ο σερβιτόρος. Έτοιμο και το επόμενο πιάτο. Εντάξει, εύκολο, γρήγορο, αβανταδόρικο, πεντανόστιμο και αναφορά στην ελληνική κουζίνα. Τραχανάς, αρνάκι, ντομάτες, μυρόνια, μανιτάρια ok, μια τρούφα ελληνική εποχής, μεσογειακό.
Ωραία. Γιάννη, καθαρίζω εγώ. Πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, επόμενο πιάτο. Πάμε. Επόμενο πιάτο έχουμε τα μπάομπαν με το αρνάκι, με τον λαιμό τον αρνίσιο. Έχουμε κάνει πουλτ το αρνί. Το έχουμε μαγειρέψει, είπαμε, μπρεζέ, θωράκισμα, κρεμμύδι, καρότο, σέλερι, λίγο πάστα φιμάρι, να πάρει άρωμα, εντάξει. Το μαγειρέψαμε όλο μαζί μπρεζέ στο φούρνο και τα ζουμιά που έχουν μείνει τα έχουμε περάσει από εταμίν, εντάξει. Έχουν βγάλει και το ζελέ τους, τα έχουμε περάσει από εταμίν και μαζί με τον ίδιο το ζωμό ενυδατώνουμε το ίδιο το κρέας. Τι θα μπορούσαμε εδώ πέρα, σε αυτό το πιάτο θα μπορούσαμε, όπως είναι πέρα από τα μπαομπάν, να κάνουμε ένα πολύ ωραίο ζυμαρικό, να κάνουμε ωραίες παπαρδέλες, ωραίες χιλοπίτες με ένα αρνάκι, με τον λαιμό τον αρνίσιο, εντάξει, με φουλ θυμάρι μέσα, με πάστα θυμαριού, λεμόνι, τα ζου τα ίδια από το μαγείρεμα και να βοηθήσουμε με συμπυκνωμένη σάλτσα ντεμιγκλάζ. Αυτή είναι δηλαδή που φτιάξαμε στο πιάτο με το τραχανά. Εντάξει, σε ένα τηγάνι, τις παπαρδέλες, σε ένα ωραίο βαθύ πιάτο, ένα πάρα πολύ ωραίο τυράκι από πάνω. Έχουμε εξίσου ένα πολύ ωραίο ελληνικό πιάτο. Εντάξει. Λοιπόν, έχουμε φτιάξει τα μπάομπαν και τα ζεσταίνουμε στον ατμό, στο βαρώμα. Εδώ είναι μικρή ποσότητα, αλλιώς σε ένα φούρνο στίμερ, σε ένα τρυπητό γκαστρονόμ. Εντάξει. Τέλειο. Εδώ τώρα τι θα κάνω, θα βάλουμε 2 φύλλα σίσο, τα οποία στο φύλλο σίσο επάνω θα κουμπίσουν τα ψωμάκια και ουσιαστικά το φύλλο σίσο θα είναι η χαρτοπετσέτα από τον μπάο, δηλαδή ας πούμε αντί να βάλεις μια πετσετούλα, μια χαρτοσυσκευασία για να το πιάσεις και να το φας, θα το φας με αυτό και μπορείς παράλληλα να φας και το σίσο. Εντάξει, το οποίο δίνει αυτό που πρέπει να δώσει στην συνταγή. Έχεις γλασάρι? Βάλε και λίγο σινόπρασο. Βάλε και ακόμα λίγο σάλτσα. Τώρα, η συγκεκριμένη σάλτσα
Εμείς πώς τη δουλεύουμε στο δικό μας το μαγαζί, το Θεσμπάου. Την έχουμε κατεβασμένη και γλασάρουμε μέσα τα κρέατα. Όταν έχουμε κάποια Παρασκευή στο Bao Ban μέσα, ας πούμε, μια παντσέτα τεριγιάκι που τη λέμε, αφού ψηθεί η παντσέτα πάνω στην πλάκα, την πετάμε επί τόπου μέσα στη σάλτσα για να γλασάρει. Εντάξει, να γλασάρει, να δέσει, να κολλήσει πάνω η σάλτσα και να πάρει και την κατεύθυνση της γεύσης την οποία θέλουμε. Έτοιμο. Κάτσε να φέρω εδώ να το βάλεις. Λοιπόν, ωραία. Παίρνουμε τη σαλάτα από κινέζικο λάχανο. Βάζουμε στο ψωμάκι. Εντάξει, δείτε λίγο τώρα που έχει γλασάρει. Μπορούμε εδώ να δείξουμε. Έχει γίνει ένα εντελώς διαφορετικό προϊόν, εντάξει. Βάζουμε το λαιμό, τον αρνίσιο. Υπέροχα. Λίγες φυτρούλες από ραπανάκια. Για δείτε. Εντάξει, και έχω το τέλειο μπαν, ψωμάκι ατμού, είτε για ορεκτικό, είτε σαν ένα κινέζικο εστιατόριο το οποίο είναι ένα κομμάτι του ξενοδοχείου, είτε για το room service, είτε για το μπουφέ μου, είτε για οπουδήποτε. Εντάξει. Είναι κάποιος που θέλει να κάνει κάποια ερώτηση, κάποια πορεία πριν κάνουμε το κλείσιμο? Ήταν κατανοητά? Είδατε λίγο τις εφαρμογές, πώς μπορούν να μας βοηθήσουν και να μας δώσουν υπεραξία στο προϊόν? Κρατήστε τα μυρωδικά και κρατήστε και τους ζωμούς. Ειδικά οι ζωμοί γίνονται σάλτσες υψηλού επίπεδου. Εντάξει, αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία και καλή σεζόν.